χώρο αυτό αναπτύχθηκε το σημαντικότερο ασκληπείο της αρχαιότητας. Ο Ασκληπιός, ο πιο φιλάνθρωπος θεός πριν από τον Χριστό, κάλυπτε όλες τις αρρώστιες αλλά και όλες τις αδυναμίες των ανθρώπων. Η λατρεία του ξεκίνησε το αργότερο τη 2η π.Χ. χιλιετία και κράτησε μέχρι το τέλος της αρχαιότητας. Και εδώ καταγράφηκε η εξέλιξη από τη μαγική ιατρική, την ιατρική που δίνει ο Θεός, στην επιστημονική ιατρική, από την εμπειρία την οποία απέκτησαν οι ιερείς όλα αυτά τα χρόνια. Όλοι στο διάζωμα είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε πράξη την αγάπη μας για τα μνημεία. Ένα από τα πιο οραματικά σχέδιά μας είναι η ανάδειξη του περιβαλλοντικού και αρχαιολογικού πάρκου της Επιδαύρου. Η Επίδαυρο στην αρχαιότητα ήταν ένα μεγάλο θεραπευτήριο, το μεγαλύτερο θεραπευτήριο του δυτικού κόσμου. Δεν ήταν μονάχα το θέατρο όπου η βαριά σκιά του έχει πέσει και έχει δημιουργήσει αυτό το ιστορικό ατύχημα. Η ανάδειξη του Ασκληπίου είναι ένα από τα πιο φιλόδοξα και επεξεργασμένα σχέδια πολιτιστικού τουρισμού. Περιλαμβάνει τόσο τους πολιτιστικούς πόρους όσο και τους φυσικούς, δηλαδή το οικοσύστημα της περιοχής. Γι' αυτό και το ονομάζουμε περιβαλλοντικό. Ο επισκέπτης του Ασκληπίου θα μετέχει σε επιμέρους ιστορίες που συνδέουν την εμπειρία του ιερού θεραπευτηρίου. Το νερό ως μέσο ίασης, τη διατροφή, τα φάρμακα, τα αρχαία φυτά και βότανα μέσα από τη δημιουργία του κήπου της Ιππιώνης, την εγκίμηση, τα όνειρα, την άθληση, την ιατρική και φυσικά το θέατρο ως τρόπο θεραπείας των ψυχικών νόσων. Στην ευρύτερη περιοχή της Αργολίδας θα αναδειχθεί ένα δίκτυο διαδρομών όπως αυτή που θα συνδέει το Ασκληπείο με το ιερό του Απόλλωνος Μαλεάτα ή αυτή που θα συνδέει το Ασκληπείο με την αρχαία πόλη της Επιδαύρου όπου σώζεται και το μικρό θέατρο. Το Ασκληπείο θα συνδεθεί και με τα πιο σημαντικά αξιοθέατα της ευρύτερης περιοχής. Θα βιώσουμε για πρώτη φορά τη διασύνδεση και τη δικτύωση του ιερού με τα σημαντικότερα ασκληπιεία του μεσογειακού χώρου. Πρόκειται για μια πλήρη και επώνυμη εμπειρία πολιτιστικού τουρισμού που εντάσσεται στον ευρύτερο άξονα των πολιτιστικών διαδρομών που ξεκίνησε το διάζωμα. Στόχος μας είναι να προσκαλέσουμε όχι μόνο το ειδικό κοινό, αλλά κάθε άνθρωπο από κάθε γωνιά του πλανήτη, προκειμένου να οδηγηθεί σε ένα υπέροχο ταξίδι στο χώρο και στο χρόνο. Ζητάμε την υποστήριξή σας για να συγκεντρωθεί ένα μέρος των χρημάτων που απαιτούνται για να ανατεθούν οι μελέτες. Αφήγησης, επιχειρηματικότητας, διαμόρφωσης και ανάπλασης διαδρομών περιήγησης, αρχιτεκτονική, στατική και ηλεκτρομηχανολογική μελέτη για το νέο μουσείο και η μελέτη δημοσιότητας. Οι μελέτες αυτές απαιτούνται για την υλοποίηση ενός προγράμματος με μεγάλη σημασία, όχι μόνο για την τοπική κοινωνία, αλλά και για ολόκληρη τη χώρα και για την προβολή της. Υποστηρίξτε μας και βοηθήστε ώστε το Ασκληπείο να αναδειχθεί και να υλοποιηθεί ένα από τα πιο επικοδομητικά για τη χώρα προγράμματα πολιτισμού.